2020 podcast. Καλησπέρα. Έχουμε μαζί μας το Διευθυντή του Εργαστηρίου Υδρολογίας και Ανάλυσης Υδατικών Συστημάτων, Νικήτα Μιλόπουλο, για να μας περιγράψει τι συνέβη με την κακοκαιρία Ντάνιελ, τι πήγε στραβά και τι παραπάνω θα μπορούσαμε να κάνουμε για να αποφύγουμε αυτή την καταστροφή. Καλησπέρα σας, κύριε Μιλόπουλε. Καλησπέρα. Όπου να ξεκινήσουμε. Η κακοκαιρία Ντάνιελ ήρθε 3 χρόνια μετά τον Ιαννό, έχει πιο έντονα χαρακτηριστικά. Όντως είναι εξαιρετικά ακραία φαινόμενα. Εδώ να πω ότι έχει παιχτεί ένα λίγο κουτοπώνυρο παιχνιδάκι προκειμένου να αποσυστούν οι ευθύνες, μεγεθύνοντας το φαινόμενο, λέγοντας δηλαδή ότι είναι τόσο σπάνιο που δεν το περιμέναμε κτλ. Αυτά είναι ψέματα. Όταν λέμε σπάνιο φαινόμενο στην υδρολογία και στη μετεωρολογία, εννοούμε ότι με βάση τις καταγραφές που έχουμε είναι σπάνιο και με βάση τις καταγραφές που έχουμε, με ό,τι έχει συμβεί, δηλαδή ό,τι βροχή έχει πέσει στα τελευταία 50 χρόνια περίπου που μετράμε, οι πιθανότητες και η στατιστική ανάλυση δείχνουν ότι ένα τέτοιο φαινόμενο κάνει 1000 χρόνια να ξαναεμφανιστεί. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα ξαναεμφανιστεί σε 1000 χρόνια. Αυτό είναι γελίο να το λέει κανείς. Μπορεί να ξαναγίνει αύριο. Έτσι, είναι πιθανότητες αυτές. Και επίσης, όλες αυτές οι στατιστικές κατανομές στηρίζονται στα γεγονότα που είπα, στα ιστορικά γεγονότα. Δεν έχουν λάβει υπόψη τους όμως ακόμα την κλιματική κρίση, την κλιματική αλλαγή, η οποία κάνει ακριβώς αυτό. Κάνει πιο συχνά τα ακραία φαινόμενα. Αν λοιπόν βάλουμε στα μοντέλα μας τα στατιστικά τα δύο ακραία αυτά φαινόμενα, τον Ιαννό και τον Ντάνιελ, με χρονική διαφορά μόλις 3 χρόνων, θα αλλάξει και η περίοδος επαναφοράς θα γίνει πολύ πολύ μικρότερη. Πάντως, για να συνεργαστούμε, ήταν ένα πολύ όντως ακραίο φαινόμενο, έριξε πάρα πολύ νερό, είναι γεγονός, δεν έχει νόημα να λέμε νούμερα τώρα και αριθμούς, αλλά ήμασταν προειδοποιημένοι. Ναι. Με 2 τρόπους. Και για το, αν θέλετε, το κοντινό πλάνο, το ότι όλα τα μετεωρολογικά μοντέλα δείχναν 2 και 3 μέρες πριν τι θα γινόταν και είχαν στείλει προειδοποιήσεις στους υπεύθυνους κτλ. Αλλά ήμασταν και ευρύτερα προειδοποιημένοι από τους πλημμυρικούς χάρτες του 2017-18 που είχαν πιάσει το φαινόμενο αυτό, αν θέλετε, ως ένα πιθανό σενάριο και υπάρχει, κυκλοφορεί έντονα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης αυτή η φωτογραφία, αν θέλετε, το υπολογισμός του μοντέλου που δείχνει είναι περίπου η καταστροφή που έγινε τώρα από τον Ντάνιελ. Έχει πέσει σχεδόν πάνω το ένα πάνω στο άλλο, ναι. Το ένα πάνω στο άλλο, ακριβώς. Άρα αυτά όλα ήταν φαινόμενα τα οποία ακραία μεν, σπάνια μεν, αλλά οι έχοντες στην ευθύνη δεν θα έπρεπε να κοιμούνται ήσυχοι έχοντας όλες αυτές τις προειδοποιήσεις. Και από εκεί και ύστερα ξεκινάει, από εκεί και πέρα ξεκινάει η μαρτυρική, αν θέλετε, ιστορία του αντιπλημμυρικού σχεδιασμού, της αντιπλημμυρικής θωράκισης των περιοχών, όλης της περιφέρειας Θεσσαλίας, η οποία λίγο πολύ έχει λεχθεί, τα έχετε διαβάσει. Στην πραγματικότητα δεν υπάρχει αντιπλημμυρικό σχέδιο, αντιπλημμυρική θωράκιση των περιοχών και αυτό φάνηκε και ξεκινώθηκαν και πολλά έτσι μεγάλα λόγια και πολλές υποσχέσεις και πολλά ψέματα κτλ. Δεν υπάρχει αντιπλημμυρική θωράκιση, το λέω από τη μεριά του επιστήμονα ειδικού, ο οποίος είχε κάνει και πολλές προτάσεις με το εργαστήριό μας, είχαμε κάνει πολλές προτάσεις και στο Υπουργείο και στην Περιφέρεια, πάντα έχοντας κατά νου ότι η σωστή αντιπλημμυρική θωράκιση είναι η ολοκληρωμένη. Ένα ολοκληρωμένο σχέδιο αντιπλημμυρικής προστασίας που θα περιελάμβανε μία σειρά από τεχνικά έργα, ξεκινώντας από τα ψηλά, όπως λέμε, τα αερορρινής υδροδρομίας, τα οποία δεν θα ήταν, συγχωρήστε μου τον όρο, ξεκούδωνα, το καθένα δηλαδή μόνο του, όπως γίνεται τώρα, ένα μικρό έργο ανάσχεσης εδώ, ένα φραγματάκι εκεί κτλ. Θα ήταν έργα με κάποια λογική που θα σχεδιάζονταν και θα μπαίνανε σε συγκεκριμένα σημεία που θα επιλέγαν οι μελετητές, θα συνεργάζονταν μεταξύ τους και αυτό είναι το σημαντικότερο από όλα. Η αντιπλημμυρική προστασία δεν σημαίνει μόνο φτιάχνω φράγματα ανάσχεσης. Σημαίνει φτιάχνω φράγματα και έργα γενικά που συνεργάζονται μεταξύ τους, ώστε την κρίσιμη στιγμή του κακού της πλημμύρας να διοχετεύσουν την πλημμύρα. Την διόδευση, όπως τον λέμε εμείς, της πλημμύρας. Αυτό είναι μια πολύπλοκη λειτουργία όπου ανοίγεις θηροφράγματα σε κάποια σημεία, εκτονώνεις την πλημμύρα σε κάποιες λεκάνες απορροής κτλ.
ώστε να μην μαζευτεί όλοι στα κατάντη. Δηλαδή, τώρα στο συγκεκριμένο φαινόμενο που ζήσαμε, ένα πάρα πολύ απλό παράδειγμα, γιατί ο Ενιπέας έπρεπε όλη η πλημμυρική του παροχή να μεταφερθεί στο ποινιό και να δημιουργηθεί αυτή η θάλασσα που είδαμε γύρω από την Λάρισα στην πραγματικότητα. Να σας πω την αλήθεια, μου φάνηκε σαν να ήταν αποκομμένο από όλο το υπόλοιπο φαινόμενο. Δεν είναι περίεργο, γιατί αυτά τα πράγματα αργούν, γιατί ακριβώς έτσι λειτουργούν τα κανάλια, έτσι λειτουργούν τα ποτάμια. Μαζεύουν από παντού και σιγά σιγά τα νερά. Ναι. Θα μπορούσε ένα μεγάλο μέρος αυτού του όγκου νερού να είχε διοχετευτεί σε επιμέρους λεκάνες απορροής εκτός της ευρύτερης λεκάνης, που δεν πρέπει να είναι χωριά, δεν πρέπει να είναι οικισμοί, δεν πρέπει να κατοικούνται, πρέπει να είναι χωράφια, και με αυτόν τον τρόπο ακόμα και την τεράστια πλημμύρα που θα έχει σπάρει τις καταστροφές, δεν είναι οδοξής αυτό. Αυτό είναι ανθρωπίνως αδύνατο. Ναι. Πάλι θα υπάρχουν καταστροφές, αλλά η εικόνα θα ήταν εντελώς διαφορετική, πολύ καλύτερη δηλαδή. Πολύ ελαφρύτερες οι ζημιές. Όλο αυτό, για να τελειώσω, σε συνδυασμό με ένα μοντέρνο σύστημα τηλεματικής έγκαιρης προειδοποίησης, τα early warning που λέμε, τα οποία τι είναι αισθητήρες μέτρησης παντού, και μετεωρολογική και υδρολογική, μετράς τη ροή των ποταμών, τις ταχύτητες του νερού, της στάθμης κτλ. Όταν περιμένεις το μεγάλο φαινόμενο, τη μεγάλη πλημμύρα, στέλνεις σήματα από τους αισθητήρες αυτούς στα κομπιούτερ, στους υπολογιστές, τρέχουμε τα μοντέλα τα υδρολογικά μας και τις διόδευσης της πλημμύρας των ποταμών. Επομένως, επιλέγουμε, υποδεικνύουμε τα σημεία στα οποία θα γίνει το κακό, θα πάει το πολύ νερό κτλ. Και με έναν κεντρικό σχεδιασμό αυτό γίνεται στη συνεργασία με την πολιτική προστασία, η οποία ξέρει ποιες περιοχές θα πληγούν περισσότερο, ποιους οικισμούς θα πρέπει να εκενώσει, πώς θα συμπεριφερθεί την ώρα της πλημμύρας. Όλα αυτά γίνονται μέρες και ώρες νωρίτερα από την εκδήλωση του φαινομένου, όχι εκείνη τη στιγμή δηλαδή, και με τον τρόπο αυτό περιορίζεις, αν δεν εκμηδενίζεις, αυτό μπορείς να το κάνεις, τουλάχιστον τις ανθρώπινες απώλειες. Είναι το σχέδιο ολοκληρωμένης αντιπλημμυρικής προστασίας, και γι' αυτό λέω και επιμένω ότι όσα εργάκια και να δείξουν από εδώ και από εκεί ότι να έκανα γι' αυτό, έκανα και εκείνο, στην πραγματικότητα αντιπλημμυρική θωράκιση στον κάμπο δεν υπήρχε. Είναι γνωστό ότι τα ποτάμια και τα αντιπλημμυρικά έργα δεν έχουν κορδέλες, ειδικά σε προεκλογική περίοδο, και πιστεύω ότι είναι μεγάλο πρόβλημα αυτό. Αυτή είναι η ατυχία αυτών των έργων και η δικιά μας μαζί ατυχία. Ναι. Διότι, αν μου επιτρέπετε, αυτά τα έργα που λέω εγώ, τα ορεινά, τα ορεινής υδρονομίας, είναι έργα αφανή, δεν φαίνονται. Είναι κάπου εκεί ψηλά στο βουνό, θα υπάρχει ένας λογός, ένα μικρό κομμάτι φράγμα ανάστησης κτλ. Δεν τα δει κανείς ποτέ, γι' αυτό και δεν γίνονται. Αντιθέτως, τα μεγαλύτερα φράγματα που γίνονται στα κατάντη, τα οποία όμως όλοι οι επιστήμονες σε όλα τα δελτία εκρήσεων κτλ. Υπάρχει κανένα νόημα να φτιάχνεις μεγάλα φράγματα στα κατάντη. Δεν περιορίζεις τίποτα, δεν μαζεύεις τίποτα. Ως ανάντι πρέπει να γίνει. Στην αρχή του φαινομένου πρέπει να γίνει η δουλειά. Όμως, τα μεγαλύτερα φράγματα είναι φράγματα που φαίνονται, είναι φράγματα που κόβουν κορδέλες, και όλο τον μυαλό μπορεί κανείς να πάει και στο εργολαβικό κέρδος κτλ. Γιατί όσο μεγαλύτερο είναι το έργο, τόσο μεγαλύτερο είναι και το κέρδος, και όλα τα συμπαραμαρθούνται, εν πάση περιπτώσει. Αλλά σε κάθε περίπτωση το θέμα είναι αυτό, ότι όντως είναι αυτά τα μικρά και πολλά στο πλήθος έργα που πρέπει να γίνουν, που θα συνδυάζονται μεταξύ τους, που θα υπακούν σε έναν σχεδιασμό. Αυτό δεν έχει γίνει. Και αυτό, επαναλαμβάνω, υπήρχε στα σχέδια τα πλημμυρικά του 2018. Αυτά τα σχέδια θυμίζω ότι είναι αυτά τα οποία έχει αγνοήσει παντελώς η κυβέρνηση Μητσοτάκη από το 19 και 12, με αποτέλεσμα να φάμε και το πρόστιμο. Δεν είναι πρόστιμο, είναι μια όχληση αρχικά από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι δεν τους επικαιροποιήσαμε τους χάρτες αυτούς. Τι να επικαιροποιήσουμε, δεν ασχοληθήκαμε καν με τους χάρτες αυτούς, κάνουν σαν να μην υπάρχουν. Τώρα βγήκαν στον αέρα ξανά. Ήθελα να σας ρωτήσω αν έχετε εικόνα για τα αντλιοστάσια, τα οποία δεν λειτουργήσαν, και αν είχαν και αυτά να κάνουν με προβληματικό σχεδιασμό ή μη συνολικό σχεδιασμό ενός συστήματος όπως αναφέρατε. Βέβαια, γιατί μέσα στο σύστημα που σας περιγράφω, και τα αντλιοστάσια θα είναι σε μέρη στεγνά και προφυλαγμένα, που δεν θα πλημμυρίζουν για να χαλάσουν. Όλο το σύστημα θα δουλεύει. Αλλά όλο είναι θέμα, ας το πούμε, για να πούμε τις γενικότερες κακοδαιμονίες. Ή είσαι υπέρ των έργων πρόληψης και προστασίας,
ή είσαι υπέρ του δεν κάνω τίποτα και μοιράζω μετά ως Άγιος Βασίλης και ως Μποναμάδες, μοιράζω τις αποζημιώσεις και κάνω τον ωραίο. Και απευθείας αναθέσεις με τη διαδικασία της έκτακτης ανάγκης. Μπράβο. Και τις απευθείας αναθέσεις με τη διαδικασία της έκτακτης ανάγκης. Είναι σαν δύο αυτό που ζούμε. Ναι. Ό,τι έγινε στον Ιαννό γίνεται και σήμερα. Λες και δεν μπορούν να προσαρμοστούν. Λες και είναι μέσα στο DNA τους αυτό. Τι να πει, κανείς δεν ξέρει. Εν τω μεταξύ, δυστυχώς βγαίνουν και τα πράγματα αυτά με τα φράγματα που σπάσανε και ο ένας ρίχνει το μπαλάκι των ευθυνών στον άλλον. Φαίνεται ότι δεν είχαν και κανένα σχέδιο ακόμα και αυτά τα λίγα τα έργα που υπάρχουν. Δεν είχαν ένα σχέδιο διόδρασης της πλημμύρας, έτσι αποδεικνύεται. Μακάρι να είχαν και να βγει αύριο κάποιος από την περιφέρεια, κάποιος να μας διαψεύσει. Αλλά τόσες μέρες έρνεται αυτή η φήμη που τελικά αποδείχθηκε την αληθινή, ότι πήγε ένας με ένα μηχάνημα και έσπασε το φράγμα και έστειλε το νερό στον Παλαμά και από εκεί και πέρα δεν ξέρω εγώ τι έγινε. Και ο αντιπεριφερειάρχης, ο κύριος Νούσιας πάντως, δήλωσε πως ο χειριστής του μηχανήματος δεν το έκανε μόνος του, είχε λάβει εντολή. Ότι δεν δρά από μόνος του. Προφανώς δεν το έκανε μόνος του άνθρωπος. Από κάπου κάποιος το είπε. Αλλά δεν ξέρουμε ακόμα ποιος από την περιφέρεια του έδωσε εντολή. Ο κύριος Νούσιας αρνείται πως ήταν ο ίδιος, οπότε μειώνονται οι ύποπτοι. Μπράβο, το είπατε και μόνο σας ύποπτοι. Το παίζουμε τώρα, έχουμε γίνει πουαρών για να ανακαλύψουμε αυτό. Δεν με ενδιαφέρει αν ήταν ο Μίτσος, ο Κίτσος, ο Νούσιας ή οποιοδήποτε. Σχέδιο υπήρχε, ήταν ενταγμένο μέσα σε ένα σχέδιο. Γιατί το λέω και επιμένω, γιατί το κάνει για να έχει ένα νόημα. Να εκτονώσει την πλημμύρα σε κάποιο μέρος. Και δεύτερον, το μέρος στο οποίο το στείλανε, το νερό, είχε προειδοποιηθεί. Ήταν κατοικημένο. Είχαν ειδοποιηθεί οι κάτοικοι. Έχετε απόλυτο δίκιο. Στον Παλαμά το 112 πήγε 2 ώρες μετά. 2,5 ώρες μετά, ναι. 2,5 ώρες μετά. Εδώ λοιπόν είναι το πράγμα το οποίο γίνεται και λίγο κωμικό, τραγικομικό δηλαδή μέσα στην καταστροφή μας. Όλο αυτό το σύστημα που περιέγραψα, των έργων, της τηλεματικής, των αισθητήρων, το κομπιούτερ, όλο αυτό έχει αντικατασταθεί από ένα 112. Το οποίο στο τέλος θα απαξιωθεί και όλα θα γελάει και ο κόσμος. Δηλαδή, ενώ είναι ένα χρήσιμο εργαλείο, αλλά δεν είναι μόνο το 112. Το 112 πρέπει να συνεργάζεται, το τηλέφωνο δηλαδή που θα χτυπήσει, πρέπει να συνεργάζεται με ένα σωρό πράγματα από πίσω. Μοντέλα, προβλέψεις, υποδείξεις, στρατηγικούς σχεδιασμούς, υπεύθυνους ανθρώπους που θα υποδείξουν ποιον και τι και πότε. Το ρεπορτάζ που κάναμε τις προηγούμενες μέρες έδειξε ότι το 112 ζήτησε από κατοίκους να εκενώσουν και οι μοναδικές τους δίωδοι ήταν άλλο πλημμυρισμένο χωριό ή γκρεμισμένη γέφυρα. Μιλάμε για αδύνατες επιλογές, όπου θα έπρεπε να υπάρχει κάποια ειδοποίηση να ανεβούν στο ανώτερο σημείο που μπορούν υψομετρικά για να σωθούν. Εντάξει, καταλαβαίνετε και εσείς, καταλαβαίνει και ο κόσμος που ακούει ότι είμαστε σε μια τέτοια κατάσταση που μόνο εικασίες μπορούμε να κάνουμε και γενικώς όταν κάνεις εικασίες μπαίνουν και σενάρια συνωμοσίες και ό,τι θέλετε έτσι. Ναι. Αλλά ήρθε και μια επίσημη εξήγηση. Δηλαδή, εδώ έγινε μια καταστροφή τεράστια. Ας μας πούν τι έγινε τέλος πάντων και στις ώρες. Ας μας πούν τι σχέδιο υπήρχε, ποιος ήταν εκεί, τι σχέδιο ακολουθήθηκε, άλλο ακολουθήθηκε, ποιος ειδοποιήθηκε, ποιος δεν ειδοποιήθηκε κτλ. Γιατί καθόμαστε τώρα τόσοι άνθρωποι εμείς, σοβαροί άνθρωποι, άλλη δουλειά δεν είχαμε, να υποθέτουμε τι έκανε ο αντιπεριφερειάρχης και τι έφερε ο δήμαρχος. Ναι. Ας το να μας πούνε, εν πάση περιπτώσει. Αλλά σε κάθε περίπτωση καταλαβαίνετε ότι εγώ προσπαθώ να τα βάλω τα πράγματα μέσα στο πνεύμα ενός ευρύτερου σχεδιασμού. Αν υπάρχουν ένοχοι, υποθέτουμε ότι θα βρεθούν. Η εισαγγελική έρευνα έχει αρχίσει. Το θέμα είναι πώς θα ξεμπλέξουμε από αυτό το σύμπλεγμα που είμαστε οι περισσότεροι, όλοι μας δηλαδή, αλλά εν πάση περιπτώσει οι κυβερνώντες είναι περισσότερο από εμάς, από αυτό το σύμπλεγμα που υπάρχει μια φοβία προς τα έργα, υπάρχει μια απαξία προς την προστασία. Όταν λέμε προστασία εννοούμε μόνο αστυνομία δυστυχώς. Όταν λέμε προφύλαξη ή οτιδήποτε για τους οικισμούς και γι' αυτά εννοούμε αφήνουμε τις πυρκαγιές και καίγονται με τη θάλασσα. Έχει καεί το σύμπαν στη Γαλλικιά, έχουν γίνει τεράστιες περιβαλλοντικές ζημιές. Καήκαμε, πλημμυρίσαμε, τα πάθαμε όλα. Ας πούμε, πώς θα γίνει αυτό να το αλλάξουμε, αυτό πρέπει να δούμε από εδώ και πέρα. Αν μπορείτε να με βοηθήσετε σε 2 λεπτομέρειες. Ένας ειδικός στην ΕΡΤ μας ανέφερε πολύ συγκεκριμένα ότι το επόμενο παρόμοιο συμβάν θα γίνει σε 16.000 χρόνια. Με περισσή σιγουριά. Αυτός ο ειδικός είδα κάπου ότι είναι ο άνθρωπος είναι δασολόγος πρώτα απ' όλα. Δεν πρέπει να έχει και πολύ σχέση δηλαδή με το επάγγελμα.
Και φοβάμαι ότι αυτά λέγονται λίγο στον αέρα. Δηλαδή, εγώ θα ήθελα πολύ να μου δείξει το μοντέλο που έχει το 16.000. Τα δικά μας τα μοντέλα δεν δείχνουν κάτι τέτοιο. Σε κάθε περίπτωση, ο καθένας λέει και ένα νούμερο τώρα, εντάξει. Θέλεις 16.000 χρόνια, πες 16.000 χρόνια. Μα ξανά γίνει μέσα σε 3 χρόνια. Ένα παρόμοιο φαινόμενο. Είναι η λάθος συζήτηση που γίνεται πάνω σε λάθος σήματα, λάθος ορισμούς εν τέλει. Επαναλαμβάνω, νομίζω το είπα και στην αρχή. Αυτό είναι η περίοδος επαναφοράς. Δεν σημαίνει ότι κάθε τόσα χρόνια πραγματικά με το ημερολόγιο θα μετράμε τον χρόνο. Και όταν λέμε 1000 χρόνια μετά από 1000 χρόνια. Αλλά λοιπόν, έχουμε κάποιες μετρήσεις οι οποίες είναι λειψές ούτως ή άλλως. Γιατί δεν υπάρχουν διαχρονικές μετρήσεις αιώνων. Να ξέρουμε, να έχουμε το στατιστικό δείγμα, δηλαδή τι έβρεξε επί μια χιλιετία, για παράδειγμα. Εκεί τα πράγματα θα ήταν πιο σοβαρά, θα είχαμε πολύ πιο αξιόπιστες αναλύσεις στατιστικές. Όσο πιο πλούσιες πληροφορίες έχεις, όσο πιο μεγάλο είναι το δείγμα της πληροφορίας, αυτό το ξέρει ο καθένας. Όσο πιο μεγάλο είναι το δείγμα, τόσο πιο αξιόπιστο δεν είναι. Πολύ λογικό δεν είναι αυτό. Έτσι λοιπόν και εδώ. Αυτά λοιπόν τα στοιχεία που έχουμε είναι, δεν είναι μεγάλα, δεν είναι πολυετή, εν πάση περιπτώσει, είναι μικρά, αφορούν 30, 40, 50, 60 χρόνια το πολύ. Πολλά είναι και αναξιόπιστα. Και σε κάθε περίπτωση έχει προκύψει και μια κλιματική κρίση, η οποία αυτά τα φαινόμενα τα εντείνει. Δεν μπορείς λοιπόν να λες ότι αυτά τα φαινόμενα είναι των 20.000 χρόνων, ας πούμε, και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Και επίσης δεν σημαίνει και τίποτα αυτό. Υπάρχει η περίοδος επαναφοράς για την οποία μιλάμε, τα 1000 χρόνια και τα 16.000 χρόνια. Αλλά εμάς που κατασκευάζουμε τα έργα, την αντιπλημμυρική προστασία, δεν ενδιαφέρει αυτό το μέγεθος. Την ενδιαφέρει το μέγεθος σχεδιασμού. Το μέγεθος σχεδιασμού είναι οι παροχές βάσει τις οποίες θα διαστασιολογήσουμε τα έργα μας. Οι παροχές σχεδιασμού λοιπόν δεν έχουν καμία σχέση με αυτά τα μεγάλα μεγέθη. Ποτέ δεν θα σχεδιάσουμε για να προστατευτούμε από την πλημμύρα του κατακλυσμού του ΝΟΕ. Θα σχεδιάσουμε για φαινόμενα πολύ πολύ μικρότερα. Γιατί αν σχεδιάζαμε για τα μεγάλα φαινόμενα, θα γεμίζαμε τσιμέντο τον κάμπο, θα φτιάχναμε 5 τεράστια φλάγματα και δεν θα είχαμε να κάνουμε τίποτα άλλο τριγύρω. Δεν θα υπήρχε άλλη κοινωνική δραστηριότητα. Λοιπόν, δεν γίνεται, είναι και ασύμφορο και πηγαίνουμε με ένα συνδυασμό. Προφανώς υπάρχει η φύση η οποία θα φέρει και την μεγάλη πλημμύρα, ίσως και την πάρα πολύ μεγάλη πλημμύρα. Εκεί το θέμα είναι πώς θα μπορέσεις να την μετριάσεις. Ο μετριασμός είναι η λέξη κλειδί στα τεχνικά έργα, όχι η 100% προστασία από αυτά. Και δυστυχώς ακούω και μεγαλόσχημους υπουργούς να το λένε αυτό. Δεν μπορούσαμε ό,τι και να κάναμε, Μα είναι σοβαρά πράγματα τώρα αυτά. Το θέμα είναι την πλημμύρα της 50ετίας μπορούσαμε να την Θεσσαλία να την αντιμετωπίσουμε. Όχι, θα πω εγώ. Γιατί δεν έχουμε αντιπλημμυρικά γι' αυτό. Ούτε για την 50ετία, ούτε δηλαδή για φαινόμενα υποπενταπλάσια, ας το πούμε έτσι, από αυτά που εμφανίστηκαν. Και αν είχαμε κρυθωράκηση που λέω, η οποία ούτε πολύ ακριβή είναι, μην ακούτε εδώ. Θέλει σχεδιασμό, αυτό είναι το δύσκολο. Θέλει σχεδιασμό, οργάνωση και να μην είναι αυτοί που παίρνουν τις αποφάσεις να μην υπολογίζουν το πολιτικό κόστος κτλ. Αν γινόταν αυτά τα έργα τα οποία δεν είναι και τόσο ακριβά, θα υπήρχε καταστροφή πάλι, δεν μπορούμε να το αποφύγουμε αυτό, παραλαμβάνω, αλλά ενδεχομένως να μην είχαμε τους νεκρούς, το νερό τώρα να ήταν πολύ πολύ λιγότερο, άρα θα είχε αδειάσει. Ο Βόλος δεν θα πλημμύριζε, αυτό είναι σίγουρο, για 80η φορά λέει ο Βόλος, και οι καταστροφές γενικότερα θα ήταν πολύ πολύ μικρότερες. Κάτι που έχει βγει ως κοινός παρονομαστής με όσους επιστήμονες έχουμε μιλήσει είναι ότι οι περισσότεροι και από το αστεροσκοπείο και από πανεπιστήμια, από παντού πραγματικά, έχουν προσφέρει τις υπηρεσίες τους στις κυβερνήσεις διαχρονικά και κανείς δεν τις θέλει. Ναι. Κανείς εννοείται από την κυβέρνηση, από τις κυβερνήσεις. Ναι. Το έχω ζήσει αυτό, το έχω ζήσει εγώ. Μα κοιτάξτε, η επιστήμη όταν υπηρετεί πραγματικά τον σκοπό της και την αλήθεια της, λέει πράγματα τα οποία δεν αρέσουν. Και όταν έχεις να επιλέξεις φερειπίν το σχεδιασμό έργων, με τη λογική που είπα, τη λογική των έργων βιτρίνας, τη λογική του μικροκομματισμού, των ψηφοθυρικών έργων κτλ. Όταν πας να το πεις, του λες ότι ξέρεις αυτό δεν, κάνε κάτι άλλο. Σου προτείνω να κάνεις αυτό το έργο αντί για αυτό κτλ. Δεν θα σε αγαπήσει μετά, δεν θα σου μιλάει κιόλας. Αυτό δεν αποκλείει βέβαια ότι υπήρχαν τέλος πάντων επιστήμονες οι οποίοι υπηρέτησαν για αυτό το μοντέλο για χάρη κάποιου εφήμερου κέρδους.
Αλλά στην πλειονότητά τους οι επιστήμονες, θέλω να πιστεύω και ξέρω και το πολύ κόσμο, ότι παθαίνουμε αυτό το πράγμα. Ότι με τις αρχές δεν τα πάμε καλά κατά κανόνα. Το εργαστήριό μας στο Βόλο έχει να συνεργαστεί με την περιφέρεια από το 2010. Και τα τελευταία πράγματα που κάναμε με την κεντρική, ας πούμε, εξουσία είναι οι τελευταίες δουλειές, είναι αυτή η πλημμυρική χάρτης που σας είπα, στο οποίο συμμετείχαμε, και πριν από αυτό τα μεγάλα σχέδια διαχείρισης υδατικών πόρων στην λεκάνη του Ποινιού, στην λεκάνη της Θεσσαλίας, στο υδατικό διαμέρισμα της Θεσσαλίας και της Ανατολικής Θεραίας. Αυτές λοιπόν ήταν οι τελευταίες μας συμμετοχές σε κάτι ευρύτερο. Δεν υπήρξαν άλλες ανάγκες, υπήρξαν πάρα πολλές. Δεν μας φώτισε ποτέ κανείς. Λυπάμαι πραγματικά, δεν ξέρω, λυπάμαι και για τους ανθρώπους που υποφέρουν, τη στιγμή αυτή που μιλάμε υποφέρουν, και όταν υπήρχαν όλες αυτές οι δυνατότητες και δεν έχουν αξιοποιηθεί. Ακριβώς. Σας ευχαριστούμε πολύ, μας έχετε καλύψει στα πάντα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε, καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, για χαρά. 2020 Podcast.